Η Κύπρος βρίσκεται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Ζούμε δυστυχώς τις πιο τραγικές στιγμές από το 1974. Γνωρίζετε ότι έχουμε παραλάβει ένα κράτος δυστυχώς υποχρεοκοπία. Αποκορύφωμα της άτακτης χρεοκοπίας θα ήταν ο ενδεχόμενος εξαναγκασμός μας σε έξοδο από το ευρώ. Μια ανάλογη εξέλιξη δεν μπορούσε παρά να οδηγήσει σε μια σημαντική υποτίμηση του νομίσματος μας, αλλά και του εθνικού μας πλούτου. Η λύση στην οποία καταλήξαμε δεν είναι σίγουρα αυτή που θέλαμε. Όμως είναι η λιγότερο επώδυνη υπό τις περιστάσεις, διότι πάνω απ' όλα αφήνει στα δικά μας πια χέρια την διαχείριση της οικονομίας μας. Το κράτος, αναγνωρίζοντας τις υποχρεώσεις του, θα προσφέρει σε όσους διατηρήσουν τις καταθέσεις τους για περίοδο 2 χρόνων το ίμιση της αξίας της συνεισφοράς τους με ομόλογα συνδεδεμένα με τα μελλοντικά κρατικά έσοδα από το φυσικό αέριο.